welcome to the maze. Puzzle queen giggling while you stuck in place. Serpent surprise, say hello to my crew. Run the math, you're done, now they're coming for you. Sneaking through the pyramid, Γεια my σου time to παιδιά. shine. Map this whole place out, Όποιος yeah, δεν με it's all in ξέρει my με mind. ζώπη You're κουλ. rushing like a fool. Επιτέλους κάνω βίντεο. Now you're part of the mess. Τόσο καιρό δεν έκανα βίντεο γιατί Now and follow my lead. μου σπάσα. Don't make Βασικά όχι, έσπασα μόνη μου το κινητό μου, μου πέσε. Και μετά μόλις που μου έφτιαξαν το κινητό μου, κάτι έγινε και δεν άκουγα να κάνω βίντεο. Και μετά από πολλούς μήνες κατέβασα ChatGPT, λοιπόν χαμηλώνουμε. Και τέλος πάντων ρώτησα το ChatGPT τι να κάνω, δεν με αφήνει να κάνω βίντεο και με βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή μου πέταγε αυτή τη βλάκη μπροστά. Ναι, και τέλος πάντων αυτά για αυτό το πράγμα. Τι άλλο να πω, τσαου τσαου μάγκες μου.